Λοιπόν, επιστροφή και πάλι στο Δελτίο. Τετάρτη σήμερα θα καλησπερίσουμε αμέσως τώρα τον πρόεδρο της τηλεόρασης επιλογής, τον κύριο Θόδωρο Λεόγλου, που είναι και σήμερα κοντά μας. Καλησπέρα κύριε Λεόγλου. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, και σήμερα έχουμε αρκετά έτσι ζητήματα να σχολιάσουμε, επικαιρότητας και μη, τοπικής αλλά και επικαιρότητα η οποία αφορά την κεντρική πολιτική σκηνή. Να ξεκινήσουμε λίγο με αυτό το οποίο υπάρχει στις ειδήσεις τις τελευταίες ημέρες. Που δεν υπάρχει. Στο διαδίκτυο μόνο. Ναι, δεν υπάρχει στις ειδήσεις. Δεν ακούγεται στα μέσα ενημέρωσης. Είναι η υποψηφιότητα της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη, της πρώην Υπουργού Εξωτερικών, στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Γενική Γραμματέας του Συμβουλίου της Ευρώπης. Πράγματι, Δημήτρη, ήθελα να ξεκινήσουμε από μια καλή είδηση, από μια θετική είδηση, διότι στην Ελλάδα της μιζέριας, όπου από το πρωί μέχρι το βράδυ θα βλέπεις στα δελτία ειδήσεων να κυριαρχούν ή το δάνειο του Πολάκη ή κατά πολύ λιγότερο η καταδίκη του κυρίου Γεωργιάδη και τα σκάνδαλα Νοβάρτης και τα διάφορα ή και κυρίως βεβαίως τι γίνεται με τον Ρουβίκονα, όχι ότι κάνουν και τίποτα σοβαρό δηλαδή, αλλά εν πάση περιπτώσει στο Sky τους ενοχλεί πάρα πολύ η δράση του Ρουβίκονα και εμένα με ενοχλεί, αλλά δεν είναι θέμα για να το κάνουμε κάθε μέρα στα δελτία ειδήσεων. Δεν είναι θέμα αυτό. Και δεν έχει παίξει καθόλου στα δελτία ειδήσεων. Δεν ξέρω αν εσύ το έχεις δει σε κανένα δελτίο ειδήσεων. Εγώ δεν μόνο το έχω δει. Στο διαδίκτυο, σε λοιπόν, σελίδες. Ναι. Και εκείνο από συγκεκριμένους φορείς. Πρόκειται λοιπόν για την πρώην Υπουργό Εξωτερικών, την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία έχει προταθεί για να είναι για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Τώρα, τι είναι το Συμβούλιο της Ευρώπης, επίσης δεν γνωρίζουν οι περισσότεροι Έλληνες και γι' αυτό είναι η σημασία αυτής της σύνδεσης αυξάνεται, διότι είναι 47 τα κράτη-μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δεν έχει άμεση σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν αποτελεί δηλαδή εκτελεστικό όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως το Συμβούλιο της Ευρώπης έχει σημαντικούς στόχους και αρμοδιότητες όπως η προστασία των ανθρώπινων δικαιωμάτων και μειονοτήτων, η θωράκιση του κράτους δικαίου και η πρόθεση της ευρωπαϊκής πολιτιστικής ταυτότητας. Σύμφωνα βέβαια και με κάποιους άλλους, είναι το πιο ανεπτυγμένο περιφερειακό καθεστώς προστασίας ανθρωπίνων δικαιωμάτων στον κόσμο. Η Ελλάδα έχει μια μακρά νομική και θεσμική παράδοση στα παραπάνω ζητήματα. Έτσι, η παρουσία μιας Ελληνίδας Γενικής Γραμματέας στο Συμβούλιο της Ευρώπης μόνο να αυξήσει το κύρος της χώρας μπορεί και έχει πολλές πιθανότητες να εκλεγεί η κυρία Μπακογιάννη σε αυτή την θέση. Και να πούμε ότι είναι ανάμεσα και σε άλλες συναδέρφισες της πρώην Υπουργούς Εξωτερικών. Είναι τέσσερις υποψηφιότητες. Η σοβαρότερη από αυτές, νομίζω ότι μία αντίπαλο έχει ουσιαστικά, θα έχει. Διότι τα τυπικά αλλά και πραγματικά προσόντα, καταρχήν να πούμε ότι η Ντόρα Μπακογιάννη είναι αναμφίβολα μια κορυφαία Ευρωπαία πολιτικός, είναι από τους πιο παλιούς πολιτικούς και από τους υποψηφίους συναδέλφους της. Έχει περάσει και ως Υπουργός Εξωτερικών, έχει περάσει από πολλές θέσεις με μεγάλη εμπειρία στα. Και πρέπει πραγματικά εδώ όλα τα κόμματα, προτάθηκε από την Κυπριακή Δημοκρατία, έγινε η πρόταση. Και πρέπει όλα τα κόμματα να στηρίξουν την υποψηφιότητα της Ντόρας της Μπακογιάννη. Είναι σημαντικό για την Ελλάδα ένας Έλληνας, διότι εδώ πρέπει να ξεχάσουμε τα κομματικά μας και τα αυτά μας, ένας Έλληνας, για την ακρίβεια μια Ελληνίδα, μια κορυφαία πολιτικός, να κατέχει αυτήν τη θέση. Ακόμα που έχω και κάποια αρνητικά για το εθνικό επίπεδο, για την Ελλάδα, του κ. Αβραμόπουλου, και όμως η θέση του στην Ευρώπη ως επίτροπος είναι πολύ σημαντικό. Όπως έχει. Ο κ. Χινάς που έτσι, είναι. Ναι, εκείνος είναι εκπρόσωπος τύπου. Ναι. Εντάξει, δεν περνάνε πολλά, αλλά από τον επίτροπο τον κ. Αβραμόπουλο πραγματικά και πολλές φορές έχει βοηθήσει αποτελεσματικά. Άρα λοιπόν να μείνουμε και σε τέτοιες ειδήσεις, θετικές ειδήσεις, για να μην, όπως είπα, στην Ελλάδα των δελτίων ειδήσεων της μιζέριας, της κακομοιριάς και της αυτής. Είναι μια καλή είδηση. Πρέπει να σας πω ότι εγώ προσωπικά γνωρίζω ότι
Η κυρία Μπακογιάννη έχει επισκεφθεί διάφορες χώρες στα πλαίσια αυτής της περιοδίας που κάνει για να μιλήσει με αυτούς τους θεσμούς. Μέχρι τώρα πορεία της είναι πάρα πάρα πολύ καλή και οι υποστηρικτές της επίσης ακόμα περισσότεροι. Η εκλογή τον Ιούνιο. Έτσι, Ιούνιο, ναι. Τον Ιούνιο εκλογή. Η σοβαρότερη υποψηφιότητα, νομίζω, κατά τη δική μου την κρίση, είναι η πρώην Υπουργός Εξωτερικών και αυτή του Βελγίου, Didier Reynders, και η άλλη είναι η της Κροατίας, η Μαρία Πετσίνοβιτς, και ο πρώην Υπουργός της Λιθουανίας, Κουμπίλιος, Άνδριος Κουμπίλιος. Αυτή είναι η υποψήφη. Αλλά νομίζω μόνο η σοβαρή υποψηφιότητα μαζί με την τώρα τον Μπακογιάννη, κύριος αντίπαλός της, κατά τη γνώμη μου, θα είναι η Υπουργός Εξωτερικών του Βελγίου. Οι προοπτικές είναι πάρα πολύ καλές. Νομίζω ότι θα τα καταφέρει η κορυφαία αυτή η Ελληνίδα πολιτικός και θα είναι σημαντικό για όλους μας να είναι σε αυτή τη θέση. Ωραία. Αυτά με την κυρία Μπακογιάννη. Και θα έχει ενδιαφέρον, όπως είπατε, να αναλάβει τη θέση αυτή. Και ναι, είναι σημαντικό για την Ελλάδα να βρίσκεται μια Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου της Ευρώπης, 47 κράτη, παρακαλώ, να βρίσκεται σε αυτή τη θέση μια Ελληνίδα.